Καλημερίζουμε την κυρία Φιλιό Τριανταφυλλίδου, η οποία είναι συγγραφέας και η οποία έγραψε το βιβλίο «Η κομμότρια που αυτοκτόνησε κατά λάθος». Καλημέρα κυρία Γκράτσιο. Καλημέρα σας κυρία Τριανταφυλλίδου, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλά, μια χαρά και εμείς. Λοιπόν, να πούμε από ποιες εκδόσεις είναι το βιβλίο? Ναι, από τις εκδόσεις Παπαϊλιού. Ωραία. Και παρουσιάζεται αύριο στη Θεσσαλονίκη? Παρουσιάζεται την Κυριακή στις 6 το απόγευμα, ναι, στη Θεσσαλονίκη. Είναι στον οικισμό Ουζιέλ, Γεωργίου Πανδρέου 61, ναι. Στο αρχιτεκτονικό γραφείο Άρκικο. Είναι ένας χώρος με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική. Είχε ανοιχτεί και στα πλαίσια του Open House για το κοινό. Γενικά πιστεύω ότι θα έχει ενδιαφέρον. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα μας πείτε για την κομμότρια που αυτοκτόνησε κατά λάθος, ένα βιβλίο το οποίο θα μπορούσε να έχει καταρχήν να είναι αυτό τον απίστευτα σαρκαστικό τίτλο, έτσι. Ναι. Και από μέσα κρύβει όμως και άλλα πράγματα τα οποία σε ό,τι αφορά την πλοκή είστε οι πιο κατάλληλοι να μας τα πείτε. Ωραία. Λοιπόν, θα πω καταρχήν το κόνσεπτ, το οποίο υπάρχει και στο πιστόφυλλο. Η ιστορία είναι εξής. Ένας άνδρας εξαρτημένος από τα αθλητικά, η φεμινίστρια γυναίκα του και μια κομμότρια η οποία αυτοκτόνησε κατά λάθος, ναι, συναντιούνται στην κόλαση προσπαθώντας εναγωνίως να ανέβουν στη βάρκα που οδηγεί στον παράδεισο. Και το μεταφυσικό ερώτημα το οποίο τίθεται είναι, άραγε μπορεί μια χαμένη ζωή να κερδιθεί έστω και μετά θάνατον? Είναι? Θεωρώ πως είναι, βεβαίως. Είναι δηλαδή το απάβγασμα της αισιοδοξίας. Βεβαίως και μπορεί. Όλη η πλοκή είναι βασισμένη πάνω στην τεχνική της κωμωδίας, την οποία έχω φυτέψει μέσα από την τηλεόραση και τα σενάρια που έγραψα, και προσεγγίζω όλα αυτά τα φιλοσοφικά ερωτήματα, τα μεγάλα, που δημιουργούν και το πάθος και το πένθος και το δράμα της ανθρώπινης ύπαρξης, όπως ο θάνατος, ο έρωτας, η αγάπη, η εγκατάλειψη, όλα αυτά, μέσα από αυτή την τεχνική. Είναι δηλαδή μια μεταφυσική κωμωδία αυτό το πόνημα, η κομμότρια που αυτοκτόνησε κατά λάθος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω τα περισσότερα έχουμε να τα πούμε, να τα δούμε ή να τα διαβάσουμε στο βιβλίο, κατευθείαν. Και να πούμε, είναι στον οικισμό Ουζιέλ, το ξαναλέμε. Την Κυριακή το απόγευμα 6 ώρα σας παρουσιάζει ο Βασίλης Κοτογουλίδης, έτσι? Ναι, βεβαίως, θα είναι ο Βασίλης εκεί να παρουσιάσει, και θα είναι επίσης και ο γιατροδικαστής, ο Δημήτρης ο Ψαρούλης, ο οποίος θα κάνει την νεκροψία της κομμότριας. Η οποία αυτοκτόνησε κατά λάθος. Μάλιστα, αυτό είναι το πιο χαριτωμένο από όλα. Νομίζω πως ναι. Ήσασταν όλοι συμβητές στη νομική, δηλαδή? Όχι, εγώ ήμουν στην Κομοτηνή, ο Βασίλης ήταν στη Θεσσαλονίκη. Είμαι και λίγο μεγαλύτερη από τον Βασίλη, χωρίς να είμαι πολύ μεγάλη. Όχι, δεν ήμασταν συμβητές στο ίδιο πανεπιστήμιο. Μάλιστα, αλλά ο Δημήτρης ο Ψαρούλης είναι οικογενειακός μας φίλος, τον ξέρω από μικρό παιδί. Πάντως είναι πολύ χαριτωμένη η σκέψη. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, γιατί πιστεύω ότι η ζωή θέλει γέλιο. Πρέπει να είναι ανάλαφρη. Έτσι ακριβώς, έχετε δίκιο την κυρία Τριανταφυλλίδου, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή πορεία στο βιβλίο, εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Καλημερίζουμε την κυρία Φιλιό Τριανταφυλλίδου, η οποία είναι συγγραφέας και η οποία έγραψε το βιβλίο «Η κομμότρια που αυτοκτόνησε κατά λάθος». Καλημέρα κυρία Γκράτσιο. Καλημέρα σας κυρία Τριανταφυλλίδου, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλά, μια χαρά και εμείς.